Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού. Και τι θέλαμε όλες στη ζωή μας? Ποιος δεν ήθελε μια μεγάλη τσάντα θαλάσσης να το πω, θαλάσσης να το πω, που να χωράει τη μεγάλη, την τεράστια, την πετσέτα, τα βατραχοπέδιλα, τα πράγματα του παιδιού, το βιβλίο σου, τα πλεκτικά σου, τον άντρα σου, το παιδί σου, δεν ξέρω τι, όλους να τους χωράει εκεί μέσα. Να είναι και αδιάβροχη, να μην έχεις πρόβλημα να πάθει κάτι, να είναι και ελαφριά, να είναι και πλεχτή και να είναι πλεχτή από τα χεράκια σου. Όχι, πες μου. Φτιάχ' το όνειρο και εσύ θα το κάνεις πραγματικότητα μαζί με μένα σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, η συγκεκριμένη τσάντα την έχουμε ονομάσει Summer. Είναι μία τσαντάρα που στην ουσία είναι πανεύκολη και δεν θα χρειαστεί να βάλεις ούτε στα καρίσματα που είναι μεγάλη, ούτε φόδρες μέσα, ούτε τίποτα. Τι σου έχω γι' αυτό? Άκου να δεις τι έχουμε κάνει. Έχουμε πάρει την τσάντα λινάτσα της Hadbrand, αυτήν εδώ την ομορφιά, ναι, την έτοιμη τσάντα. Μέσα είναι πλαστικοποιημένη, δηλαδή ούτε νερό περνάει ούτε τίποτα. Εννοείται, άμα θες την παίρνεις και έτσι, παιδιά, αλλά εντάξει, είναι ωραίο να είναι με το Summer, εννοείται, το καταλαβαίνουμε. Θα τελειώσουμε λοιπόν μαζί το πλεχτό όλο, κυκλικά, θα δούμε δηλαδή πώς έχει γίνει ο πάτος του και μετά θα πάμε και θα τοποθετήσουμε μέσα τη συγκεκριμένη τσάντα Utah. Εννοείται, αν θέλεις, μπορείς να μην το κάνεις αυτό και να φτιάξεις μόνο το πλεχτό και να πας να βάλεις χεράκια άλλα της Hadbrand ή ό,τι άλλο θέλεις. Αλλά να σου πω κάτι. Εδώ έχεις λύσει τα χέρια σου. Έχεις έτοιμα τα χεράκια, έχεις έτοιμο το στακάρισμα, έχεις έτοιμη τη φόδρα, γκρέκι. Δεν είναι μια τέλεια? Άκουσες μπάνιο και σου άρεσε? Άκουσες το μπάνιο και σου άρεσε, παιδί μου? Ναι, θα πάμε μαζί για μπάνιο με αυτή την τσάντα. Ναι. Άκουσε μπάνιο ο μικρός Τσοπάνης και θέλει να πάει για μπάνιο. Λοιπόν, πάμε να την αφήσω στην άκρη. Μάλλον, πάμε να σας δείξω τα υλικά. Μία από αυτές θα είναι η λινάτσα που θα χρειαστούμε και είναι μέσα στο kit ούτως ή άλλως. Στην ουσία χρειαζόμαστε 5 τεμάχια νήμα κάπρι. Στην ουσία θέλουμε 2 το βασικό χρώμα, εδώ, 2 τεμάχια το δεύτερο βασικό και 1 τεμάχιο το τρίτο χρώμα. Εδώ εγώ έχω επιλέξει να σας κάνω αυτούς τους συνδυασμούς. Είναι 2 το πράσινο, αν θυμάμαι καλά, είναι 2 το σωμόν, αυτό το βανίλια και έχουμε βάλει και 1 φούξια. Μέσα στα kit θα βρείτε φυσικά πάρα πολλούς συνδυασμούς για να κάνεις μία τσαντάρα απίστευτη. Και μέσα σε όλα τα kit έχουμε βάλει και ένα νήμα αμιγκουρούμι μαύρο, γιατί επιλέξαμε τα γράμματα, ό,τι και να γράψετε εσείς, γιατί μπορεί να γράψεις το όνομα του Μίτσου σου, δεν ξέρω τι, κάτι μπορεί να γράψεις, να θες να το βλέπεις εκεί, του παιδιού σου, κάτι. Εμείς επιλέξαμε το Summer που έχει αρκετά γράμματα μέσα και εύκολα θα το φτιάξεις κι εσύ. Φτάνει λοιπόν το ένα νήμα αμιγκουρούμι, cotton, δηλαδή βαμβακερό νήμα, για να το φτιάξουμε. Λοιπόν, θα χρειαστείτε 2 νούμερα βελονάκια. Νούμερο 4 για τον πάτο, νούμερο 4,5 για το σώμα. Άλλη μία τσάντα που πλέκεται με νήμα κάπρι και θα την πλέξουμε με μεγαλύτερο νούμερο βελονάκι, δηλαδή νούμερο 4,5, στην ουσία ενώ πλέκεται με 4. Εδώ θα χρειαστείτε και μία κλωστή πολυεστερική, έτσι ένα μπεζάκι θα σας έλεγα, για το ράψιμο του πλεχτού στο πάνω μέρος, πάνω στην τσάντα λινάτσα. Αυτά είναι όλα, ούτε φόδρες, ούτε στακαρίσματα, ούτε τίποτα. Πάμε να δούμε αυτό το ωραίο μεγάλο πλεχτό μας πώς θα το φτιάξουμε. Και να πάμε βόλτα μετά το τσοπάνι μας. Λοιπόν, αφήνω στην άκρη αυτό εδώ και πάμε να σας βγάλω να δείτε τι θα φτιάξουμε. Εγώ εδώ το έχω έτοιμο, θα σας το δείξω λίγο να το καταλάβετε. Θέλω να δείτε τον πάτο, δεν το χαλάω γιατί χρειάζομαι τον πάτο. Στην ουσία κάνουμε ένα μεγάλο πάτο στο πλεχτό μας και για να το δείτε και εδώ να το καταλάβετε, θα φτιάξουμε αυτό εδώ παραλληλόγραμμα. Θα ξεκινήσουμε από το στενό σημείο με άρεχτα και θα πλέξουμε ένα κομμάτι μεγάλο για αρχή. Αυτό είναι όλη η δουλειά που έχουμε να κάνουμε και στην ουσία η μετρήση μας είναι με βάση την τσάντα λινάτσα και τον πάτο που έχει και τα πλαϊνά που έχει. Έτσι σας το πήγαμε και έχουμε μετρήσει και αυτές τις γωνίτσες που κάνει και δεν θα δυσκολευτείτε καθόλου. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν τον πάτο μας θα χρειαστεί να βάλουμε 22 γαϊτανάκια συν 1. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να φτάσουμε 16 εκατοστά πλάτος και θα συνεχίσουμε να πλέκουμε μέχρι να φτάσουμε 39 εκατοστά μήκος. Πριν το περιμετρικό, πριν οτιδήποτε. Άρα, τι θέλω για αρχή από εσάς? 22 συν 1 γαϊτανάκια, τεντωμένα λίγο, κάντε μου και μία σειρά ακόμα και εκεί θα μου μετρήσετε ακριβώς ότι αυτό το κομματάκι που φτιάξατε είναι 16 εκατοστά πλάτος.
Αν δεν είναι και είναι πιο στενό, γιατί αυτό φοβάμαι λίγο από εσάς, καλό είναι να μου βάλετε μερικά γαϊτανάκια στην αρχή ακόμα. Θα κάνετε δηλαδή δοκιμές. Εγώ έβαλα 22 συν 1 με το νούμερο 4 βελονάκι. Σωστά. Εσείς, αν δεν σας βγαίνει 16 εκατοστά πλάτος αυτό πλέκοντας 1-2 σειρές, θα μου ξανακάνετε, θα κάνετε 23 συν 1, 24 συν 1, δεν έχει σημασία. Θέλω πάντως να φτάσετε 16 εκατοστά πλάτος. Δεν σας λέω σειρές, θέλω να φτάσετε εκατοστά, 39 εκατοστά μήκος. Αν μου το κάνετε αυτό ωραία και όμορφα, εύκολα θα τοποθετηθεί η λινάτσα μέσα στο πλεκτό μας. Λοιπόν, πάω να ανοίξω εγώ το πράσινο, αυτό το ωραίο που μου αρέσει πολύ και τελευταία το πιάνω συνέχεια στα χέρια μου και δεν θέλω να πλέξω άλλο νήμα καθόλου και άλλο χρώμα έτσι όπως έχω γίνει. Λοιπόν, νούμερο 4 βελονάκι. Τι σημαίνει λοιπόν, εγώ θα σας κάνω ένα δείγμα του πάτου για να μην χάνουμε χρόνο και κάνουμε τόσο μεγάλο. Εσείς θα μου βάλετε 22 συν 1 γαϊτανάκια. Εγώ θα βάλω 10 συν 1, να σας δείξω ένα δείγμα τι θα κάνουμε για τα κορίτσια που δεν γνωρίζουν τι σημαίνει κάνω ένα πλεκτό μόνο άριχτα. Λοιπόν, παίρνω εδώ το πρώτο και βάζω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 συν 1. Εσείς 22 συν 1 όπως είπαμε και πάμε. Ξεκινάμε να κάνουμε την πλέξη που χρειάζεται ο πάτος. Σε κάθε θυλάκι κάνουμε από ένα άριχτο. Μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι, βγαίνουμε, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε. Το γνωστό άριχτο single crochet στα αγγλικά, όπως το έχει μάθει ο καθένας. Φτάνω λοιπόν εδώ στο τέλος, εννοείται σε κάθε σειρά θα σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, θα γυρνάμε το πλεκτό μας και θα συνεχίζουμε πάλι με άριχτα, μπαίνοντας σε κάθε θυλάκι. Θα μου μετράτε να έχετε τα θυλάκια που ξεκινήσατε. Αν ξεκινήσετε με 22 συν 1 όπως εγώ, συνεχίζω έτσι λοιπόν και επαναλαμβάνω σηκώνοντας ένα γαϊτανάκι. Έχω και ένα δειγματάκι εγώ έτοιμο εδώ, για να με βοηθήσει να μπορέσω να σας κάνω κυκλικά την πλέξη και να σας δείξω όλα τα κολπάκια που κάνουμε στο πάτο. Μόλις τελειώσετε όλο αυτό εδώ το κομμάτι, πλέκοντας άριχτα και φτάνοντας εδώ 39 εκατοστά, θα μου το μετρήσετε και λιγάκι σε εκατοστά πάλι, να είστε σίγουρες για να μην ξυλώνετε μετά γιατί θα πάει κυκλικά. Αυτό. Λοιπόν, έχουμε φτάσει λοιπόν εδώ, υποθετικά έχουμε τον μεγάλο πάτο που εσείς θα έχετε φτιάξει και αυτό που θέλω από εσάς, σε αυτό το σημείο, θα κόψουμε το νήμα μας. Για να συνεχίσουμε στα περιμετρικά θα κάνουμε γύρω-γύρω, γιατί από εδώ και πέρα θα πλέκουμε κυκλικά. Κόβουμε το νήμα μας, το στερεώνουμε με τη βελόνα μπετονιά ή με ό,τι άλλο θέλετε και με το βελονάκι σας μπορείτε αν θέλετε. Εδώ. Ας πάμε από αυτό το σημείο. Δεν έχει καμία σημασία, ο τσέλος θα πάει εσωτερικά, στην πλευρά που είναι εσωτερικά και θα μπει από πάνω η λινάτσα. Δεν θα φαίνεται τίποτα. Απλά να στερεωθεί καλά θέλουμε για να μην φαίνεται. Θα το περάσετε λίγες φορές ακόμα παραπάνω από μένα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο αλλάζουμε βελονάκι και πιάνουμε το νούμερο 4,5 εργονομικό της Hadibrand, που για τόσα μεγάλα πλεκτά πιστέψτε με το εργονομικό είναι σωτήριο. Έχω γεμίσει τον πάγκο εδώ πράγματα και θάματα. Λοιπόν, ξεκινάμε από το κέντρο του πάτου. Εδώ, στο κεντρικό θυλάκι σας. Από εδώ θα ξεκινήσουμε, σαν να πλέκουμε ένα δερμάτινο πάτο στην ουσία. Εδώ. Τι κάνουμε εδώ σε αυτό το σημείο? Παίρνουμε το νήμα μας, στερεώνουμε με ένα βουβό και ξεκινάμε. Και τι θέλω τώρα από εσάς? Στις γωνίες εννοείται για να προχωρήσουμε θα κάνουμε αυξήσεις. Εδώ. Και θα βάλουμε 3 άριχτα σε κάθε γωνία. Ή εδώ. Γωνία εδώ, 3 αυξήσεις, εδώ γωνία, 3 αυξήσεις. Αλλά θέλω και εδώ στο ενδιάμεσο όπως θα προχωρήσετε να βάλετε αυξήσεις.
Οι αυξήσεις θα είναι, όπως κάνατε το βουβό εδώ, απευθείας στο επόμενο θυλάκι θα μου βάλετε αύξηση, δηλαδή 2 άριχτα. Ένα το κανονικό άριχτο και ένα ακόμα άριχτο. Και έτσι έχουμε κάνει την πρώτη αύξηση. Χρειάζομαι ακόμα στα υπόλοιπα θυλάκια που θα έχετε εδώ, που θα είναι περίπου 9, περίπου σας λέω, αν έχετε βάλει τα 22 που ξεκίνησα εγώ, περίπου στο τέταρτο από την αύξηση που έβαλα, θα μου βάλετε πάλι αύξηση. Δηλαδή έχουμε μια αύξηση κάπου εδώ στη μέση, έχουμε μια αύξηση 4 θυλάκια μετά εδώ και μετά πάλι στις γωνίες. Εγώ εδώ λόγω του ότι είναι μικρό το κομμάτι, θα κάνω ακόμα ένα χωρίς αύξηση, θα πάω μετά στο επόμενο και θα βάλω 2 άριχτα για να σας δείξω την αύξηση, 1 και 1. Εσείς θα πάτε στο 5ο από το κέντρο σας, περίπου. Δεν έχει σημασία αν θα είναι στο 4ο ή στο 5ο, απλά θέλω οπωσδήποτε μία αύξηση εδώ, μία αύξηση εδώ, μία αύξηση εδώ και πάλι στις γωνίες που θα είναι 3. Φτάνω λοιπόν στη γωνία μου. Γιατί έχω μπερδέψει λίγο τα νήματά μου εδώ εγώ. Ωραία. Φτάνω στη γωνία που θέλω να βάλω 3 άριχτα μαζί για να φτιάξω τη μορφή της τσάντας και του πάτου που χρειάζομαι για να προχωρήσω μετά στην πλέξη μου στην επόμενη σειρά. Δεύτερο άριχτο, τρίτο άριχτο. Στις μακριές πλευρές συνεχίζουμε με ένα άριχτο κανονικά σε κάθε, ας το πούμε, θυλάκι που βλέπουμε, γιατί κάνουμε το περιμετρικό άριχτο χωρίς αυξήσεις. Κανονικά, εδώ, μέχρι να φτάσουμε στην επόμενη γωνία που θα βάλουμε πάλι αυξήσεις. Φτάνουμε λοιπόν και στην άλλη μας γωνία που πάλι θα βάλουμε 3 άριχτα. 3 άριχτα σε κάθε γωνία, ναι. Μη μου φάτε καμιά αύξηση. Πω τι έχει να γίνει. Λοιπόν, φτάνουμε εδώ που υποτίθεται εσείς έχετε πιο πολλά θυλάκια. Στο 4ο-5ο από τη γωνία ή από τη μέση βάζετε πάλι μία αύξηση, δηλαδή βάζετε 2 άριχτα εδώ. Συνεχίζετε. Άλλη μία αύξηση στο κέντρο ακριβώς εδώ. 2 άριχτα δηλαδή. Πάλι θα κάνετε 4-5 θυλάκια. Όχι ένα που κάνω εγώ και θα βάλετε πάλι αύξηση. Εδώ. Και πάλι στη γωνία. 3 στη γωνία πάντα. Θα συνεχίσω εγώ να κάνω και την άλλη πλευρά για να φτάσουμε μετά να δούμε πώς γίνεται η πλέξη μας. Ας ολοκληρώσουμε και τα περιμετρικά άρικτα εδώ. Φτάσαμε και στην άλλη στενή πλευρά. Και από εδώ και πέρα θα κλείνουμε όλες τις σειρές μας. Το κλείσιμο είναι απλό και όμορφο. Πώς το κλείνουμε? Μπαίνουμε λοιπόν εδώ στο πρώτο θυλάκι που έχουμε μπροστά μας. Παίρνουμε νήμα και κάνουμε ένα βουβό. Λοιπόν, έχει έρθει η ώρα να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Αυτό που θέλω να πω για την πλέξη είναι ότι πρέπει σε αυτό το σημείο αυτά τα θυλάκια που έχουμε γύρω-γύρω να είναι ζυγός αριθμός. Ναι. Αν δεν είναι ζυγός, θα μου τα μετρήσετε ένα-ένα και σωστά. Αν δεν είναι ζυγός αριθμός, θα προσθέσετε ένα, θα αφαιρέσετε ένα, θα γίνει ζυγά. Είμαι σίγουρη ότι τα καταφέρετε, ναι. Πριν το βουβό είναι ότι τα μετράμε, ναι. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ακριβώς εκεί που έχουμε κάνει το βουβό ξεκινάει και η πλέξη μας. Μπαίνουμε εδώ, παίρνουμε νήμα, τα κρατάμε στο βελονάκι μας, θα έχουμε 2 θυλάκια. Πάμε στο επόμενο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, θα έχουμε 3 στο βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε και τα 3 μαζί. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, σημαντικό αυτό, μην το ξεχνάτε. Και πάμε τώρα στα επόμενα 2 θυλάκια, στο επόμενο θυλάκι δηλαδή, που έχουμε μπροστά μας, άπλεκο. Μπαίνω, κρατάω τα νήματά μου στο βελονάκι, 2. Πάω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα, δημιουργώ έτσι 3 θυλάκια στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και επαναλαμβάνω. Στο επόμενο θυλάκι, κρατάω, στο μεθεπόμενο θυλάκι, παίρνω νήματα, κρατάω 3, παίρνω νήματα, κλείνω και τα 3 μαζί, ένα γαϊτανάκι στον αέρα.
Παίρνω νήμα. Συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο περιμετρικά σε όλο το πλεκτό που έχω. Και επαναλαμβάνω συνέχεια την πλέξη που μόλις είδαμε. Ένα γαϊτανάκι και πάμε να ολοκληρώσουμε και την πρώτη μας σειρά, να δούμε τι κάνουμε εκεί στο τέλος της σειράς. Λοιπόν, μπαίνουμε στο θυλάκι που έχουμε μπροστά μας, κρατάμε. Μπαίνουμε στο επόμενο θυλάκι, κρατάμε, έχουμε 3, τι έχουμε πει, παίρνουμε νήματα, κλείνουμε και τα 3 μαζί. Στο τελευταίο αυτό εδώ στην πλέξη δεν θα σηκώσουμε γαϊτανάκι, μόνο στο τέλος, όταν τελειώνει η σειρά μας. Το θυμόμαστε? Το θυμόμαστε. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε, συνεχίζουμε λοιπόν και κάνουμε βουβό για να κλείσουμε τη σειρά μας, δηλαδή μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι της σειράς, παίρνω νήμα, κάνω βουβό, εδώ, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα να δούμε τι κάνουμε σε αυτή τη δεύτερη σειρά. Λοιπόν, εννοείται η πλέξη μας ξεκινάει από εκεί που έχουμε κάνει το βουβό, μπαίνουμε εδώ, παίρνουμε νήμα, τα κρατάμε και θέλω την προσοχή σας τώρα. Τα επόμενα θυλάκια, θέλω να τα παρατηρήσετε, δημιουργείται αυτή εδώ η γραμμούλα. Εδώ, δείτε τα λιγάκι, εδώ, όταν ανοίξω να το δείτε. Εδώ δημιουργείται μια γραμμούλα, εδώ το ίδιο. Αν πάτε παρακάτω, όλα δημιουργούνται με αυτόν τον τρόπο λόγω της πλέξης που κάναμε από κάτω. Το επόμενο λοιπόν θυλάκι, στην ουσία θέλω να μπείτε εδώ, μπροστά από αυτή τη γραμμούλα. Όχι εδώ, έχει σημασία, εδώ. Παίρνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και η επόμενη αυτή διπλή πλέξη, ας την πούμε, στα 2 θυλάκια, ξεκινάει πάλι εκεί που ολοκληρώσαμε την πλέξη μας αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, ξαναμπαίνουμε εδώ στο ίδιο θυλάκι, μπροστά από τη γραμμούλα, όχι από εδώ, εδώ, ξανά εκεί, προσοχή σε αυτό, το κρατάμε και από εδώ και πέρα δουλεύουμε συνέχεια έτσι όπως σας λέω. Μπροστά από τη γραμμούλα αυτή, εδώ. Έχω 3 πάλι, τα κλείνω, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να το επαναλάβουμε μερικές φορές για να το εμπεδώσουμε. Πάλι στο ίδιο που πλέξαμε, δεν πάμε παρακάτω, εδώ. Προσέχτε, η γραμμούλα μου πάλι είναι εδώ, εγώ μπαίνω μπροστά της από εδώ, όχι από εδώ. Παίρνω νήμα, κρατάω τα 2. Ανοίγω, πάω στο επόμενο, θέλω να το παρατηρήσετε. Στην ουσία είναι σαν να πλέξαμε αυτό το θυλάκι, πάμε τώρα σε αυτό και μπαίνουμε εδώ. Μπροστά από τη γραμμούλα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, μπαίνουμε ξανά στο ίδιο σημείο, τα κρατάμε, πάμε στο επόμενο θυλάκι. Στις γωνίες μπορεί να σας κρύβονται λίγο οι γραμμούλες αυτές, αλλά δεν είναι δύσκολες, εδώ. Μπροστά από τη γραμμούλα. Αλλιώς δεν θα σας βγει η ίδια πλέξη, δεν θα έχει αυτή την ομοιομορφία, σαν να είναι και αυτό, όπως κάνει αυτή, σαν να είναι πλεχτή, σαν να είναι ψάθα. Γιατί αυτή η πλέξη την έχουμε ονομάσει ψάθα. Στην ουσία μπορείτε να την πείτε και εσείς ψάθα, αν θέλετε. Λοιπόν, συνεχίζω. Προσέχω τη γραμμούλα μου. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι πάντα. Μπαίνω στο ίδιο αυτό θυλάκι μπροστά από τη γραμμούλα, κρατάω. Πάω στο επόμενο που είναι, εδώ είναι αυτό που πλέξαμε στην ουσία. Πάμε σε αυτό και μπαίνουμε μπροστά από τη γραμμούλα πάλι. 3.
Συνεχίζουμε λοιπόν κυκλικά από εδώ και πέρα την πλέξη όπως τη βλέπετε σε αυτή τη σειρά, με αυτόν τον τρόπο, μέχρι να φτάσουμε ύψος του καλαθιού μας 35 εκατοστά. Συνεχίζω λοιπόν έτσι κυκλικά, κλείνω κάθε φορά τη σειρά μου με τον απλό τρόπο που σας έδειξα, προχωράμε και θα φτάσουμε να κάνουμε αυτό εδώ το καλάθι το όμορφο. Αυτό εδώ, να, τεράστιο και όμορφο, αυτό εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι 35 εκατοστά, το άλλο που θέλω να προσέξετε, γιατί η πλέξη μαζεύει, αυτό που θα ήθελα από εσάς είναι, αν τυχόν και το βολονάκι νούμερο 4,5 σας φύγει πάρα πολύ αυτή την πλέξη, πάρτε 5 βελονάκι. Μην το φοβηθείτε, πολλά άτομα θα χρειαστούν το 5 βελονάκι. Λίγο μεγαλύτερο από ό,τι είναι το δικό μου βελονάκι. Αλλά να σας πω κάτι, ακούστε τι θα κάνω. Θα πλέξω άλλες 2 σειρές εδώ, 3, για να προχωρήσει λίγο το σχέδιο, γιατί θέλω να σας δείξω πώς γίνεται η αλλαγή χρώματος, πριν σας πω πώς τις κάνουμε τις ρίγες τις όμορφες. Πώς αλλάζουμε χρώμα, πώς βάζουμε νέο νήμα. Πάμε μαζί να το δούμε. Εδώ στο μεγάλο μου δείγμα, όπως είναι η Summer, βλέπετε εδώ το μικρούλι. Λοιπόν, έχω πλέξει μερικές σειρές και θα σας πω σε λίγο όλες τις λεπτομέρειες. Θέλω να σας δείξω και πώς θα κλείνουμε. Βασικά, κλείνουμε πάλι και στην πλέξη, γιατί είδαμε πως κλείνουμε ακριβώς στο περιμετρικό. Πάμε να σας δείξω λιγάκι πώς γίνεται το κλείσιμο όταν έχουμε πια την πλέξη. Λοιπόν, στην ουσία εδώ έχω 1-2 θυλάκια ακόμα, δηλαδή έχω άλλη μία πλέξη να κάνω. Μπαίνω, όπως είπαμε, κανονικά εδώ στο ίδιο που είχα πλέξει πριν τη γραμμούλα, εδώ, παίρνω νήμα, το κρατάω και προσέχτε τώρα. Εδώ είναι το επόμενο θυλάκι. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, θα μπούμε στο θυλάκι από κάτω, το πρώτο, εδώ. Δεν θα πάμε κάπου εδώ να ψάχνουμε τη γραμμούλα, θα πάμε εδώ, στο θυλάκι το πρώτο, από κάτω. Και έτσι δεν θα φαίνεται και το κλείσιμο που κάνετε. Μπαίνω εδώ λοιπόν, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο έχει έρθει η ώρα να κάνω κλείσιμο και αλλαγή χρώματος. Λοιπόν, τι κάνω, πάω πάλι στο πρώτο, αυτό θυλάκι κανονικά, μέσα στο θυλάκι τώρα, όχι από κάτω. Και σε αυτό το σημείο αφήνω το πράσινο πια, παίρνω το καινούριο χρώμα που είναι η ώρα του να μπει. Εδώ μπαίνω και ολοκληρώνω το βουβό μου στην ουσία που πρέπει να κάνω ούτως ή άλλως. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θυμάστε, στο προηγούμενο δεν σηκώνουμε γαϊτανάκι στο τελευταίο. Είδατε, σας έκανα κλείσιμο χωρίς να σηκώσετε γαϊτανάκι. Σε αυτό το σημείο λοιπόν τι κάνουμε, ξαναμπαίνουμε πάλι στο ίδιο, παίρνουμε νήμα και βγαίνουμε και πάμε μετά στο επόμενο. Εδώ, πάντα στη γραμμούλα από μπροστά, εδώ, κλείνουμε, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, ξαναμπαίνουμε πάλι στο ίδιο εδώ που μόλις πλέξαμε, τα κρατάμε, πάμε στο επόμενο θυλάκι και κοιτάμε τις γραμμούλες, εδώ είναι η γραμμούλα, μπαίνουμε μπροστά από τη γραμμούλα, εδώ, από κάτω, 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, πάλι μπαίνω στο ίδιο, εκεί που πλέξαμε μόλις τα κρατάω, πάω παρακάτω και ψάχνω αυτή τη γραμμούλα, εδώ είναι η γραμμούλα, βλέπετε δεν μπαίνω εδώ, δεν μπαίνω εδώ, δεν μπαίνω εδώ, μπαίνω εδώ, που είναι η γραμμούλα αυτή, από μπροστά της, εδώ. Και συνεχίζω πάλι την πλέξη μου, σηκώνοντας πάντα ένα γαϊτανάκι, προσέχοντας ότι στο τελευταίο γαϊτανάκι της σειράς δεν σηκώνω γαϊτανάκι, κάνω το κλείσιμό μου όπως σας το έδειξα και προχωράμε και κάνουμε και τις αλλαγές χρωμάτων. Μην ξεχνάτε, έχουμε 3 χρώματα και πάμε τώρα να σας πω πόσες σειρές έχουμε κάνει εμείς τις ρίγες για να μας βγει αυτή η ομορφιά όπως τη βλέπετε. Θα βγάλω πάλι το έτοιμο, γιατί δεν γίνεται χωρίς το έτοιμο, αγόρια μου εδώ. Λοιπόν, τι έχουμε κάνει στην ουσία. Το πρώτο χρώμα που έχω διαλέξει, αφήνω τον πάτο στην άκρη για να μπορείτε να το καταλάβετε. Κάθεσα να το διπλώσω. Εδώ. Αυτός είναι ο πάτος. Μη σας μπερδεύει, θέλω απλά να τον δείτε κι αυτόν.
Λοιπόν, το πρώτο χρώμα το έχω κάνει 8 σειρές εδώ. Το επόμενο χρώμα είναι 3 σειρές. Το τρίτο χρώμα είναι 5 σειρές. Το μεγάλο εδώ κομμάτι για να μπορούμε να γράψουμε κιόλας είναι 11 σειρές. Και πάμε μετά αντίστροφα. 5 σειρές, 3 σειρές, 8 σειρές. Εύκολο. Εύκολο. Μπορεί να κάνετε το ίδιο, μπορεί να κάνετε αλλαγές, μπορεί να κάνετε ό,τι θέλετε. Και όπως είπα και στην αρχή, περισσεύει και νήμα, γιατί έχουμε 5 τεμάχια νήμα, δηλαδή 1500 γραμμάρια. Θα σας περισσέψει και μάλιστα σας προτείνω με το νήμα που θα περισσέψει να πάρετε και το μικρό νεσεσεράκι, που και εμείς δεν το έχουμε πλέξει ακόμα, εδώ. Θα σας το δείξω εγώ σε post, σε social, ξέρετε όλα αυτά. Και να κάνετε ακριβώς τις ίδιες ρίγες με τα ίδια νήματα που θα σας περισσέψουν. Απλά προτείνω να τις κάνετε λίγο πιο μικρές τις σειρούλες, τις ρίγες σας, πιο λίγες σειρές, ανάλογα το νήμα που σας έχει περισσέψει, ανάλογα πώς το θέλετε εσείς, και να το πάτε μάτσι-μάτσι ίδιο με τη μεγάλη τσάντα. Αν θέλετε μπορείτε να του γράψετε και αυτό. Όχι summer, γράψτε του κάτι άλλο, πιο γλυκό αν θέλετε. Γράψτε sun, γράψτε κάτι τι σας αρέσει εσάς. Λοιπόν, και αυτό είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα, οικονομικό και όμορφο και νήμα θα έχετε για να το κάνετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα επόμενά μας βήματα τώρα, πώς θα ράψουμε το κομμάτι και πώς θα φτιάξουμε τα γράμματα. Ναι! Για πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα βάλουμε αυτή τη λινάτσα τσάντα μέσα στο πλεκτό μας. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ, την έχω ανοίξει για να τη δείτε, πάτος που πάνω σε αυτόν σχεδιάσαμε και το πλεκτό, τα πλαϊνά της και τα χεράκια της. Δείτε λιγάκι πόσο εύκολα γίνεται τώρα. Απλά, σηκώνεις το πλεκτό σου, τοποθετείς μέσα, εδώ, εστιάζεις να κεντράρεις την τσάντα μέσα, ωραία, ωραία, στις γωνίες του και φτάνουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Το μέσα δεν σε νοιάζει και πολύ εδώ, γιατί έχει πάει ήδη κάτω, βλέπετε, εδώ. Αυτό που θέλω να κοιτάξετε είναι τα πλαϊνά να καθίσουν έτσι όπως πρέπει, δηλαδή να σας φάει το πλαϊνό ακριβώς στο χώρο που έχουμε φτιάξει το πλαϊνό μας και με αυτόν τον τρόπο καλύτερα να χρησιμοποιήσετε και μανταλάκια. Εγώ έχω βάλει, θέλω να το δείτε αυτό το κολπάκι, έχουμε βάλει τη γωνία που κάνει γιούτα στο πλαϊνό, το έχουμε τσακίσει προς τα μέσα, εδώ, και θα το ράψουμε με αυτόν τον τρόπο, τσακισμένο. Δεν ξέρω αν φαίνεται και στο έτοιμο να σας το δείξουν τα αγόρια. Αυτή εδώ η ακρούλα που κάνει γωνία, την έχουμε ράψει εσωτερικά, δεν την αφήνουμε να πετάγεται έξω στο πλεκτό. Το ίδιο θα γίνει και από την άλλη πλευρά. Κοιτάξτε λίγο, αυτό είναι το πλαϊνό. Το τσακίζουμε στην ουσία με τη φορά που πηγαίνει, ή από εδώ, ανάλογα από ποια πλευρά είστε. Εδώ πέρα. Το πιάνουμε με μανταλάκια. Βάζετε ό,τι μανταλάκι χρειάζεται και από τις άλλες πλευρές, εννοείται. Εδώ. Και πάμε να δούμε πόσο εύκολα τώρα μπορούμε να τη ράψουμε και με ποιον τρόπο. Καταρχήν θα τη ράψω στο πάνω σημείο και θα το ράψουμε κανονικά με την κλωστούλα που έχουμε, την nylon, την πολυεστερική και μία βελόνα ραπτικής που λέμε. Δεν ξέρω αν φαίνεται η μπέζ, έχω μία κλωστή εδώ ραπτικής. Και πάμε και ράβουμε στο πάνω σημείο το πλεκτό μαζί με τη λινάτσα για αρχή. Ο τρόπος είναι, τσιμπάμε εδώ στην άκρη τη λινάτσα, εδώ, στην ακρούλα. Λίγο, δεν θα φαίνεται τίποτα. Και πάμε εδώ στα θυλάκια, ψηλά ψηλά, μην το φοβάστε, θα πιάνει και λίγο νήμα. Μπαίνουμε, εδώ. Πάμε μετά και μπαίνουμε εδώ κάπου στο V, είναι προτιμότερο γιατί φαίνεται λιγότερο, στο V που κάνει το θυλάκι μας. Ξαναμπαίνουμε στο κάτω σημείο, πιάνοντας μαζί και τα δύο και θα κρυφτεί όλο, μην το φοβάστε καθόλου, δεν θα φαίνεται καθόλου. Πάμε πάλι από την άλλη, μέσα στο V και πιάνοντας και νήμα από το πλεκτό και συνεχίζουν πάρα πολύ καλά θα πάω για ραπτική, σας το λέω να το ξέρετε, δηλαδή έχω γίνει μεγάλη ράφτρα, εκεί που δεν ήμουνα καθόλου θέλω να ξέρετε. Λοιπόν, πάμε με αυτόν τον τρόπο και το ράβουμε, πάμε λοιπόν έτσι γύρω γύρω και με υπομονή, βλέπετε δεν φαίνεται καθόλου, θα σας το δείξω και στην έτοιμη, προχωράμε. Στο σημείο που είναι το πλαϊνό και κάνει τη γωνία η λινάτσα, μου το πιάνετε ωραία ωραία, εδώ, το τσακίζετε δηλαδή στην ουσία, δεν το αφήνετε έτσι και το ράβετε σαν να είναι διπλός, εδώ, σαν να είναι διπλό γιατί είναι δύο μαζί, εδώ και συνεχίζετε με αυτόν τον τρόπο.
Αυτό μόνο στο πάνω σημείο φτάνει. Αλλά, να σας πω κάτι. Εμείς εδώ κάναμε και μια άλλη τσαχπινιά. Πήγαμε και στο κάτω σημείο εδώ, δεν είναι απαραίτητο, αλλά μπορείτε κάπου εδώ στην τρίτη, τέταρτη σειρά, εδώ, να περάσετε μερικές βελονιές, εδώ, λίγες, για να μπορείτε να κρατήσετε και από εδώ τον πάτο. Αλλά και να μην το κάνετε δεν είναι απαραίτητο, ειλικρινά. Λοιπόν, και η τσάντα μας είναι έτοιμη πέρα από το κομμάτι που έχει να κάνει με τα γράμματα, τα όμορφα που χρειάζεται επάνω της. Λοιπόν, φυσικά, πριν βάλουμε να σας δείξω τα γράμματα, να σας πω ότι την πλευρά που θα βάλετε τα γράμματα, καλό είναι να μην τη ράψουμε εδώ πάνω την πλευρά αυτή, για να μπορεί να μπαίνει το χέρι σας ή τουλάχιστον ένα σημείο του πλεχτού από πάνω, να μην ραφτεί. Για να μπορείτε να ράψετε εδώ τα γραμματάκια σιγά σιγά με τον ίδιο τρόπο ακριβώς. Ένας άλλος τρόπος είναι αυτά τα ωραία, τα πλεχτά, τα γράμματα που θα φτιάξετε, όπως είναι αυτό το όμορφο, το μικρό, το S, το τσαχπίνικο, είναι να τα βάλετε με κόλλα σιλικόνης. Εσείς προτιμάτε τι θέλετε, ναι, ράψιμο ή κόλλα σιλικόνης. Λοιπόν, το βάζω στην άκρη για να ξεκινήσω να σας δείχνω με τα γράμματα κάποιες ιδέες, κάποιες πρώτες μορφές, τι κάνουμε τα γράμματα. Το κάθε γράμμα που έχουμε διαλέξει εμείς εδώ είναι λίγο διαφορετικό στον τρόπο που φτιάχνετε και που πλέκετε. Όπως και αν θελήσετε εσείς να βγάλετε άλλα γράμματα, πάλι θα πρέπει να έχετε άλλο τρόπο, δυστυχώς. Το μόνο που είναι κεντρικό σημείο σε αυτά τα γράμματα είναι ότι πλέκουμε μονό μισό ποδαράκι, όλες οι τεχνικές, είναι και πλέκουμε το νήμα αμιγκουρούμι που είναι βαμβακερό και όμορφο και μαζεύει έτσι λίγο και γίνεται ωραίο, και βελονάκι νούμερο 3,5 για να μας γίνουν σφιχτουλά, όπως λέγω, τα γραμματάκια. Λοιπόν, ο τρόπος για να κάνουμε, όπως είπα, τα γράμματα, για το κάθε γράμμα είναι διαφορετικό. Εμείς εδώ στην οθόνη θα σας δείξουμε σχέδια γράμματα από τα γράμματα που έχει η λέξη summer. Όλα τα υπόλοιπα θα αυτοσχεδιάσετε κι εσείς, θα κάνετε κάποια άλλη έτσι μαγική κατάσταση, πώς θα το βγάλετε το κάθε γράμμα, αν θελήσετε να γράψετε κάτι άλλο. Δεν είναι δύσκολο, καταρχήν μπορείτε να κάνετε και έναν άλλο τρόπο. Μπορείτε να μην κάνετε τα κομμάτια όπως θα κάνουμε εμείς στο σχεδιάγραμμα που θα δείτε ή στο βίντεο τώρα. Μπορείτε να κάνετε κομμάτια με μονά μισά ποδαράκια και εσείς να πηγαίνετε να τα ενώνετε, να τα ράβετε με το ίδιο το νήμα μέχρι να σχηματιστεί το γράμμα που θέλετε. Και αυτό είναι πολύ εύκολο. Το S, ας πούμε, το γράμμα είναι 2 κομμάτια από μονά μισά ποδαράκια που θα σας πω τώρα ακριβώς. Αυτά τα δύο. Εδώ. Ας πούμε το γράμμα E είναι ένα κομμάτι μονοκόμματο. Θα μπορούσατε να το είχατε κάνει εσείς και 2 κομμάτια, δεν έχει σημασία. Μετά το γράμμα το R είναι 2 κομμάτια και αυτό. Το κάθε γράμμα λοιπόν έχει το δικό του τρόπο. Πάμε λοιπόν έτσι για παράδειγμα για να σας το εξηγήσω πώς θα φτιάξουμε το S. Δεν θα πιάσω το μαύρο χρώμα, επίτηδες, το μνήμα, θα πιάσω το κόκκινο για να το δείτε λίγο πιο καθαρά εσείς, όχι για μένα, για σας. Λοιπόν, το S στην ουσία είναι 2 κομμάτια ίδια σε αυτό το γράμμα, σε άλλα γράμματα δεν είναι ίδια τα κομμάτια, που θα χρειαστεί να βάλουμε 7 γαϊτανάκια για αρχή, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 γαϊτανάκια. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αφήνουμε τα 2 πρώτα. Αυτό που αφήνουμε τα 2 πρώτα γενικά γίνεται σε όλα τα γράμματα και σε όλα τα σχεδιαγράμματα που θα δείτε πάνω στην οθόνη για τα γράμματα του Summer. Λοιπόν, και κάνουμε από 2 μονά μισά ποδαράκια σε κάθε φυλάκι από τα επόμενα. Παίρνω νήμα, πάω στο τρίτο λοιπόν φυλάκι στη σειρά, ολοκληρώνω ένα μονό μισό ποδαράκι, κάνω ένα δεύτερο μονό μισό ποδαράκι μέσα στο ίδιο φυλάκι και επαναλαμβάνω από 2 μονά μισά ποδαράκια σε κάθε φυλάκι. Πάω εδώ, παίρνω νήμα. Μας μένει και το τελευταίο. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2 και στην ουσία με αυτόν τον τρόπο πάω και κάνω κλείσιμο εδώ στην αρχή που ξεκινήσαμε με ένα βουβό.
Το ένα κομμάτι έχει γίνει. Εδώ έχει φτάσει η ώρα που θα κόψουμε την κλωστή μας. Στο ένα κομμάτι θα τη στερεώσουμε και θα το αφήσουμε. Στο άλλο, στο δεύτερο κομμάτι, θα αφήσουμε λίγο κομμάτι από το νήμα για να μπορέσουμε να ενώσουμε τα δύο κομμάτια του S. Πάμε λοιπόν εδώ στο πίσω σημείο, στερεώνουμε κάπου ωραία τις κλωστές μας, έτσι με τη βελόνα μπετονιά, να είναι έτσι διακριτικές και ωραίες, αν και η πίσω πλευρά δεν θα φανεί πουθενά στο γράμμα μας, όποιο γράμμα και να κάνουμε. Θα το στερεώσετε καλά, εγώ θα τα κόψω τώρα αυτά. Στο ένα κομμάτι λοιπόν δεν χρειαζόμαστε, θα σας το δείξω και εδώ στα δύο που έχουν πλεχτεί μαζί και ταυτόχρονα για να έχουν ίδιο πάχος. Και στην ουσία το S μας είναι αυτό εδώ. Πάμε λοιπόν να σας δείξω πώς το κάνουμε. Παίρνουμε την κλωστή που έχουμε αφήσει αναμονή στο ένα κομμάτι από το S, όπως είναι στα αμιγκουρούμι, για να καταλάβετε, στα κουκλάκια. Παίρνουμε όλο το θυλάκι, 3 θυλάκια περίπου είναι εδώ που πρέπει να ενώσουμε. Πάμε στο επόμενο θυλάκι και το πιάνουμε όλο, εδώ, και το τρίτο. Πάμε έτσι άλλη μία εδώ κοντινό για να μου γίνει καλύτερο. Και έχουμε φτάσει με αυτόν τον τρόπο και φτιάχνοντάς το και πάνω στο πλεχτό μας, χωρίς να σφίγγουμε όσο έσφιξα εγώ τώρα, γιατί εγώ το σφίξα λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει. Θα περάσω άλλη μία, λέω. Εδώ πίσω θα πάω. Και πάμε και στερεώνουμε. Το ξαναπερνάω εδώ γιατί το χάλασα. Πάμε και στερεώνουμε το πλεχτό μας όπου μπορούμε. Κόβουμε το νήμα μας. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε φτιάξει το S μας που όταν θα το ράψετε ή θα το κολλήσετε πάνω στην τσάντα θα φορμάρει. Εδώ ας πούμε έχει φορμάρει ήδη γιατί το έχουμε βάλει και βλέπετε στο μαύρο κόλλος που σας έχω επιλέξει δεν φαίνονται και οι ενώσεις πολύ στα νήματα, στα γράμματα, συγγνώμη. Λοιπόν, προσέχετε τώρα, όπως είπα πριν, το E είναι ένα κομμάτι. Έχουμε ξεκινήσει με 20 γαϊτανάκια για να ξεκινήσει και πάλι με τον τρόπο που είπαμε τα δύο πρώτα είναι άπλεκα. Ένα άλλο παράδειγμα, το R, όπως το βλέπετε εδώ, έχουμε ξεκινήσει με 9 θυλάκια, είναι 2 κομμάτια και το άλλο κομμάτι είναι 5 θυλάκια. Αλλά εγώ λέω καλύτερα να δείτε όλα τα σχεδιαγράμματα που σας έχουμε ανεβάσει πάνω στην οθόνη για τα γραμματάκια και με υπομονή θα τα βγάλετε κι εσείς. Και αν χρειαστείτε και βοήθεια και οδηγίες σε αυτό, μέσα στα kit της Handbrand θα τα βρείτε όλα σε γραπτές οδηγίες που θα σας τις δώσουμε μαζί με όλα τα υλικά που χρειάζεστε. Λοιπόν, εγώ λέω να την απολαύσετε γιατί είναι μία τσάντα τρελά όμορφη, από τις πιο όμορφες που έχουμε φτιάξει και μεγάλες. Θέλω να σας πω ότι χωράω μέχρι και εγώ εδώ μέσα, ειλικρινά. Δείτε τη λιγάκι πόσα πράγματα μπορεί να χωρέσει και πόσα πράγματα θέλει μία γυναίκα και μια οικογένεια στην ουσία στην παραλία. Αυτά λοιπόν είναι η τσάντα Summer λοιπόν, η καλοκαιρινή, η τσάντα θαλάσσης θέλω να την πούμε, η τσάντα του καλοκαιριού, η τσάντα ό,τι θέλετε εσείς. Θέλω να δείτε τα kit υλικών και τους συνδυασμούς με τη ρίγα που σας έχουμε κάνει που είναι το πιο όμορφο πράγμα που μπορεί να κάνει στη τσάντα φέτος. Και τι άλλο θα κάνετε, θα μου πατήσετε εδώ το κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα, κάθε 15 μέρες με ένα νέο, λαχταριστό, όμορφο, δημιουργικό, γεμάτο πλέξεις βίντεο. Φιλάκια πολλά σε όλους. Γεια σας!